Καλησπέρα σας φίλοι μου, Πίκταρντ εδώ. Και σήμερα έχουμε ένα ξεχωριστό βιντεάκι. Λοιπόν, δείτε που είμαστε αυτή τη στιγμή. Μόλις έχει σκάσει αυτό εδώ το πράγμα όπως βλέπετε πριν από 2 λεπτά. Το οποίο είναι το diss που βγάλε ο Τζέο στο Madney. Θα το ακούσουμε πρώτη φορά, θα κάνουμε reaction στο diss. Λοιπόν, για να δούμε, εδώ λέει Joe Hunter non-elite. Σε ξεφτύλισε λίγο Madney, σε ξεφτύλισε, μόνο το τίτλο. Πάμε να δούμε τι έχουμε να δούμε. Ήρθε η ώρα να σε ντυσάρω, Χάρη. Ήρθε η ώρα να σε ντυσάρω, Χάρη. Άρε Τζέο. Τι ώρα ρε φίλε. Για να δούμε. Μάνι καλησπέρα, πώς είσαι, τι κάνεις. Ώρα φας τον Disney μου, νομίζω θα πεθάνει. Απίστευτος ρε φίλε. Είσαι απίστευτος ρε Τζέο. Ώρα να φας το Disney Moore, νομίζω θα πεθάνεις. Εγώ εδώ καλά, στην κορυφή όπως πάντα. Ενώ εσύ στον πάτο πίνεις νεσκιου γάλα. Ποιος νομίζεις ότι είσαι που μου θέλεις και YouTube. Ενώ βίντεο κάνεις μια φορά του Αγιανιού. Τζέο, πριν λίγες μέρες ήταν το Αγιανιού πάντως. Τότε δεν έκανε πάλι βίντεο Madney. Madney, ούτε τότε κάνεις βίντεο ρε. Αν είναι δυνατόν. Και να ήταν και καλό θα έλεγα εντάξει ρε παιδί μου. Αλλά μοτάς χειρότερο και από το φίλο μας το Δήμο. Και τι στο Δήμο βλέπουμε εδώ. Τι γίνεται ρε Τζέο. Όλους μαζί τι θα κάνεις. Όμως μην αγχώνεσαι πολύ. Πως τα βίντεο σε μένα θα τα κάνω εγώ τσιτσί. Αφού το έχεις ξανακάνει και δεν το έχεις ξεχάσει. Τα καλύτερα σου βίντεο από μένα που περάσει. Madney, πάνε σπίτι σου καλύτερα. Φύγε, έφυγες. Δες, από εκεί. Από εκεί πέρα. Περισσότερα subs, περισσότερους viewers, καλύτερα βίντεο, περισσότερους followers, τούτους δεν με Αμάν, πιάνεις. να και το γρήγορο το χώσιμο. Οπότε με ευχαριστώ στο Instagram, φίλε, σε παίρνω και εκεί στο ποδόσφαιρο. Νομίζεις ότι είσαι καλός, τραυματίζεις όμως ο directors. Οπότε μέλλον δεν έχεις πουθενά. Γι' αυτό κοντοτίστα και κάτσε καλά. Μάνι είσαι τρελός, Μάνι είσαι ένας. Από 15-0, γκολτζέ δεν πήγε κανένας. Πώς ισχύει αυτό ρε Madney, πώς ισχύει αυτό. Κάθε εβδομάδα τσοουκάρει σαν τη Riley Reid. Γι' αυτό φίλε χαρούλι, είσαι non-elite. Μάνι είσαι τρελός, Μάνι είσαι ένας. Από 15-0, γκολ 2 δεν πήγε κανένας. Κάθε εβδομάδα τσοουκάρει σαν τη Riley Reid. Γι' αυτό φίλε χαρούλι, είσαι non-elite. Non-elite θα μείνεις, εκεί θα παραμείνεις. Όσο κι αν νομίζεις ότι από τον γκολ θα φύγεις. Κάθε χρόνο FIFA είσαι πελάτης. Ακόμα και ο Εμίλιος σε έκανε να κλάψεις. Το έπαιζες ο μάγκας. Δεν αντέχω άλλο ρε φίλε, δεν αντέχω, αλήθεια. Μπράβο ρε Τζέο για τους στίχους, αλήθεια. Πολύ καλό είναι. Και ότι τον έχεις, μα πήρες το πουλάκι και βγήκες ένας ψεύτης. Έτρωγες γκολάκια δεξιά και αριστερά. Και τελικά έκανες ρέτσκι φυσικά. Μα έτσι έχεις μάθει γενικά. Παράτας ότι αρχίζεις και οποιαδήποτε σειρά. Κάτι χειρότερο από σένα λέω δεν θα δω. Μα όχι υπάρχει το μουστάκι σου ρε μπρο. Στον ξεφτύλισε εδώ. Είμαι ο πιο γαμάτος, είμαι ο καλύτερος, ακόμα και στο rap. Είμαι βαθύτερος, ρήμες πετάω από εδώ και από εκεί. Σαν φωτίες από δράκο, φίλε. GGG θα σε κάνω με αυτό το τραγούδι. Πετάω τα ντίσλις και είμαι ένα ούζι. Την απάντηση από σένα τώρα εγώ περιμένω. Και όσο την κάνεις, εγώ θα ανεβαίνω. Μάνι είσαι τρελός, Μάνι είσαι ένας. Από 15-0, γκολ. Δείτε εδώ πλάνο, δείτε πλάνο εδώ το Τζέο ρε φίλε. Θα σκάσω με τον Τζέο ρε φίλε, αλήθεια. Δεν πήγε κανένας. Κάθε εβδομάδα τσοουκάρει σαν τη Riley Reid. Γι' αυτό φίλε χαρούλι, είσαι non-elite. Μάνι είσαι τρελός, Μάνι είσαι ένας. Από 15-0, γκολ 2 δεν πήγε κανένας. Κάθε εβδομάδα τσοουκάρει σαν τη Riley Reid. Γι' αυτό φίλε χαρούλι, είσαι non-elite. Ξέρεις, αφού σε περιπέζω ρε Μάνι. Τι του είπε. Άρε Τζέο. Σε περιπέζει ρε Madney, σε περιπέζει. Λοιπόν, ωραίο το diss, μ' άρεσε. Ήταν καλά στιχουργικό, η αλήθεια είναι. Είχε ωραίους στίχους. Εντάξει, από ποιότητα βίντεο εντάξει δεν μπορούσε να κάνει κάτι. Ο άνθρωπος, πρώτο του diss είναι, του βγήκε αρκετά καλό πιστεύω. Μπράβο Τζέο για την προσπάθεια. Madney, περιμένω
καλή απάντηση σε αυτό το diss. Περιμένω, να ξέρεις. Θέλω ένα δυνατό diss. Μιας και ακούς και rap τραγούδια εσύ, πρέπει να μάθεις να χώνεις. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Είχαμε το diss του Geo Hunter στον Madnip. Ένα ωραίο dissάκι. Αν σας άρεσε το βίντεο και γενικά σας αρέσουν τα reaction βίντεο, πείτε μου κάτω από τα σχόλια. Μπορώ να κάνω και σε άλλα βίντεο, ξέρω εγώ, θα δείξει. Κάντε και ένα like κάτω από το βίντεο. Subscribe στο κανάλι για να ενημερώνεστε για καινούρια βίντεο. Και τα social media όπως Instagram και Facebook θα τα βρείτε κάτω στην περιγραφή. Instagram, όπως έχω ξαναπεί, αναβάζω αρκετά πραγματάκια. Πάντα κάνε ένα follow εκεί, θα το βρείτε κάτω στην περιγραφή. Οπότε, τα λέμε την επόμενη φορά. Καλή συνέχεια, μάγκες.